Χαίρετε, επιτέλους καλοκαίρι, σφίξαν οι ζέστες, ήρθε η ώρα να πάμε στην παραλία και να κάνουμε τα μπανάκια μας. Όλοι, εκτός από μένα, που κάθομαι στο μαλάκι και κάνω βίντεο μέσα στην αφόρητη ζέστη. Παρ' όλα αυτά, ακόμα και αν δεν έχω κάνει μπάνια ακόμα, θα μιλήσω για κάποιες κατηγορίες ανθρώπων τους οποίους συναντάς στην παραλία και σου πάνε πάντα μα πάντα τα νεύρα, κάποιοι λιγότερο, κάποιοι περισσότερο. Ας δούμε λοιπόν αυτούς τους τύπους ανθρώπων. Είναι είτε ο ιδιοκτήτης του beach bar, ο οποίος σας χρεώσει ακόμη και τον ήλιο, είτε θα είναι κάποιος ηλικιωμένος καραφλός με κοντό πετελονάκι, ο οποίος έχει στήσει μόνιμα ένα αντίσκηνο στην άκρη της παραλίας και κάνει συνεχώς περιπολίες στην αχτή για να δει αν όλα πάνε σωστά και ωραία στην παραλία του. Μη τυχόν σε δει να πετάς κάποιο σκουπίδι, είτε να κάνεις κάτι το οποίο δεν του αρέσει. Τι γάμισες, φλόρε! Θα αρχίσει αμέσως καυγά και όπως όλοι ξέρουμε, ένας καυγάς με ένα ηλικιωμένο είναι ένας καυγάς στον οποίο δεν έχεις καμία ελπίδα να κερδίσεις. Μα καμία. Είναι αυτός ο οποίος πηγαίνει στην παραλία και ασχολείται με οποιαδήποτε αθλητική δραστηριότητα μπορεί. Δεν είναι αναγκαστικό να είναι γυμνασμένος και fit, αρκεί να ασχολείται με κάτι. Είτε αυτό θα είναι beach volley, είτε θα είναι frisbee, είτε θα είναι ρακέτες, είτε θα είναι ποδόσφαιρο στην άμμο, άσχετα που είναι άμπαλος και όποιον πάρει ο χάρος. Ο αθληταράς θέλει να μας δείξει το πόσο καλός είναι στα sports. Και μια κατηγορία αυτών είναι τα κατούκες. Είναι αυτοί οι οποίοι θεωρούν ότι είναι ο Ναδάλ ο Φέντερερ. Στην πραγματικότητα δεν μπορούν να ανταλλάξουν ούτε 5 ρακετιές μεταξύ τους και η μπάλα τους φεύγει συνεχώς και χτυπάει τυχαίως στην παραλία. Πόσο μάλλον όταν επίτηδες πετάνε την μπάλα σε μια παρέα κοριτσιών, απλά και μόνο για να πάνε να τις μιλήσουν και να τις την πέσουν. Ένας πολύ ενδειγμένος τρόπος για να την πέσει μια κοπέλα στην παραλία. Πέτα το μπαλάκι στο κεφάλι της, πάνε ζήτα τη συγγνώμη για να δεχτείς και εσύ την απάντηση άντε μου στο διάολο. Είναι αυτός ο οποίος με το πλησιάζει το καλοκαίρι πηγαίνει εντατικά στο γυμναστήριο, μόνο και μόνο για όταν θα έρθει η ώρα να βγει στην παραλία, να μας δείξει το καλύγραμμό του σώμα κατά στην παράτσα. Είναι γυμνασμένος ακόμα και στα δάχτυλα των ποδιών και γεμίζει όλο το σώμα με baby oil, το οποίο σώμα του είναι αποτριχωμένο εντελώς. Και όταν λέμε εντελώς, εννοούμε εντελώς. Η κοπέλα μου είναι πιο τριχωτή από αυτόνα. Καλά, βασικά δεν έχω κοπέλα, αλλά αν είχα, θα ήταν πιο τριχωτή από αυτόνα. Ο σφίχτης είναι το νούμερο 1 αρπακτικό της ταιριάς, καθώς δεν χρειάζεται να κάνει κάτι. Απλά και μόνο που εμφανίζεται, όλες οι κοπέλες κολλάνε πάνω του. Μπορώ να έχω λίγο αγαπημένο λαδάκι σε κρατώ να δω. Πρέπει να έχω λίγο λάδι. Αχ, εσύ θέλεις, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα αυτός γιατί πετάχτηκε στο βίντεο. Το μόνο λάδι που χρησιμοποιώ είναι πάνω στο κορμί μου. Το κορμί μου τρέφεται σωστά. Άρα πολύ δυνατή. Α, σοβαρά, θα με αλείψεις λίγο. Θα με αλείψεις λίγο, ευχαριστώ. Βασικά αυτός είναι ο ορισμός του σφίχτη και είναι πολύ κοντά σε αυτό που θέλω να πω. Οπότε. Αυτά. Είναι αυτός ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με τη θάλασσα. Ο μόνος λόγος που σηκώνεται από το σπίτι του και το air condition του είναι για να πάει να δει κόλλους. Δεν μπαίνει ποτέ στη θάλασσα, κάθεται συνεχώς σε ξαπλώστρα, φοράει μπλούζα και γυαλιά ηλίου και είναι συνεχώς στο κινητό. Ο μόνος λόγος για να σηκώσει το βλέμμα του το κινητό είναι για να περιστρέφει το κεφάλι του πέρα δόθε και να κάνει οφθαλμόλουτρο. Μετά το σφίχτη και τον αθληταρά, είναι και αυτός ένα αρπακτικό της ταιριάς, καθώς αρπάζει πάρα πολλά άκυρα από τις κοπέλες. Για να μιλάω κάτι θα ξέρω κι εγώ. Και επιτέλους μια καθαρά γυναικεία κατηγορία. Τέλειωσε. Δεν το συζητά. Δεν υπάρχει τίποτα που θα τη σταματήσει να κάνει το πολυπόθητο μαύρισμα που θέλει. Ακόμα και αν πέσει ατομική βόμβα, ο μόνος λόγος για να σηκωθεί είναι το μανιτάρι από την έκρηξη να κρύψει τον ήλιο. Οπότε χωρίς ήλιο δεν έχουμε και μαύρισμα. Βάζει ό,τι μαλακιά αντιλιακό μπορείς να σκεφτείς και κάθεται με τις ώρες στον ήλιο. Και η μόνη κίνηση που κάνει είναι από ανάσκελα να γυρίσει μπρούμητα. Γιατί όπως λένε, ένα ψάρι πρέπει να τηγανιστεί και από τις δύο πλευρές. Και τα στάδια μαυρίσματος είναι αυτά. 1, 2, 3, 4 και 5. Είναι αυτός ο οποίος πηγαίνει στην παραλία πάντα με το κατοικίδιό του. Συνήθως είναι σκύλος, διότι στις γάτες δεν αρέσει και πολύ το νερό. Αλλά ποτέ μην είσαι σίγουρος ότι θα είναι ένα από αυτά τα δύο. Είναι ένα είδος ανθρώπου, το οποίο κατά κανόνα είναι τελείως ανεύθυνο. Και γι' αυτό το λόγο ανεύθυνο είναι και το ίδιο το κατοικίδιο. Συνήθως, αν είναι σκύλος, τρέχει ανέμελα στην παραλία, δημιουργώντας αμοθίελα και πετώντας χώμα σε αυτούς που ξαπλώνουν. Αγαπάμε τα ζώα και δεν λέω να μην τα παίρνουμε στην παραλία. Παρ' όλα αυτά, αν το αφεντικό της είναι πιο ζώο και από τα ίδια, τελείως ανεύθυνο και τελείως μαλάκας, και έχει ως αποτέλεσμα, αν τυχόν το προσβάλλεις στο κατοικίδιο, να είναι έτοιμος αμέσως για να κάνει καυγά μαζί σου, λέγοντάς σου ότι και τα ζώα έχουν δικαιώματα. Προφανώς και τα ζώα έχουν δικαιώματα. Παρ' όλα αυτά, εσύ δεν έχεις κανένα δικαίωμα. Ζώο.
υπάρχουν αποκλειστικά παραλίες για γυμνιστές. Και δεν μιλάω για αυτούς που πηγαίνουν σε αυτές. Ο γυμνιστής παρόλα αυτά σκάει σε οποιαδήποτε παραλία. Τι και αν παίζουν παιδιά στην παραλία, το γυμνιστή δεν τον νοιάζει καθόλου. Θα σκάσει φάτσα φόρα στην παραλία, δείχνοντάς μας τα προσόντα του. Δεν θα τον νοιάξει τίποτα, πόσο μάλλον όταν κάποιοι γυμνιστές κιόλας παίζουν ποδόσφαιρο και τρέχουν περοδόθε. Ένα θέαμα το οποίο δεν θες να το δεις. Και σε αυτή την κατηγορία επίσης ανήκουν και οι γυναίκες, οι οποίες θέλουν να απαλλαγούν από την ασπρίλα του μαγιό και τα πετάνε όλα έξω. Κάτι το οποίο δεν είναι αναγκαστικά κακό, αν έχεις σώμα σαν αυτήνα. Και κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ κακό, αν έχεις σώμα σαν αυτήνα. Πολύ κακό, παιδές. Πολύ κακό. Σκάει στην παραλία με βατραχοπέδιλα, μάσκα, ψαροντούφεκο, φιάλο οξυγόνου και οτιδήποτε άλλο χρειαστεί για την επιβίωσή του στον άγριο ωκεανό. Είναι λες και πηγαίνει περιπέτεια για να κυνηγήσει τον καρχαρία από την ταινία Jaws. Το μόνο πράγμα που μπορεί να κυνηγήσει είναι σαρδέλες και το πιο ενδιαφέρον πράγμα στο βυθό της θάλασσας, εκτός από την άμμο και από τις πέτρες, είναι τα μπουκάλια που έχουν πετάξει κάποιοι μέσα. Και η περιπέτεια του δίτη λύγει μέσα σε μισή ώρα, καθώς βαριέται και συνειδητοποιεί ότι δεν υπάρχει κάτι ενδιαφέρον στη θάλασσα. Τουλάχιστον μαζεύει τα μπουκάλια και τις σακούλες, κάτι είναι γι' αυτό, οικολογία πάνω απ' όλα. Κάνει τουλάχιστον καλό στο περιβάλλον. Μπράβο! Έβγε! Είναι οι γυναίκες που πριν πάνε στη θάλασσα βάφονται και φτιάχνουν τα μαλλιά τους. Δηλαδή πάνε στη θάλασσα και πριν από αυτό μακιγιάρονται. Fucking genius, παιδιά, δηλαδή πάρα πολύ έξυπνες. Μπαίνουν στη θάλασσα μόνο μέχρι το λαιμό, καθώς άμα πέσει νερό πάνω τους θα γίνει κάτι τέτοιο. Παρ' όλα αυτά, αν τυχόν κατά λάθος τις βρέξεις, θα κάνουν σαν ιστερικές και θα τσιρίζουνε, καθώς τις χαλάς τα μαλλιά και το make-up, κάτι το οποίο δεν θα έπρεπε να το είχαν κάνει εξ αρχής, καθώς το να πηγαίνεις στη θάλασσα κάνοντας make-up είναι πιο ηλίθιο και από τα αστεία μου. Εντάξει, καταλαβαίνω οι γυναίκες θέλετε να είστε πάντα όμορφες, αλλά όχι όταν πάτε στη θάλασσα. Να είσαι άσχημης εκεί, για να μας δείχνετε το πραγματικό σας πρόσωπο. Αυτά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Μέχρι να τελειώσει έχω σκάσει, δηλαδή έχω ιδρώσει τελείως. Εύχομαι να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, μια εγγραφή και ένα comment. Εύχομαι να κάνετε τα μπανάκια σας στη θάλασσα, να δροσιστείτε και να μην συναντήσετε κάποιον από αυτούς τους τύπους ανθρώπων. Εύχομαι και εγώ να πάω να κάνω κανένα μπανάκι. Μέχρι τότε, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Έλα, δωμά. Τα άνοιξε το θερμοσύφωνο, Άντε, να κάνουμε κανένα μπανάκι, γιατί δεν με βλέπω καλά. Εντάξει, παιδιά, δεν έχουμε όλη την άνεση να πηγαίνουμε στις παραλίες. Και στην τουζιέρα καλό είναι το μπανάκι, μωρέ. Μια χαρά είναι. Fuck my life.